Λοιπόν, βρίσκομαι σε ένα χωριό, σε ένα καζάνι. Εδώ. Μανώλη, για πες πώς γίνεται η διαδικασία. Μη βαριέσαι. Βράζεις μανιτάρια, πιπεριές. Έλα, για πες τώρα. Φεύγει από εδώ, για πες. Δεν φεύγει από εδώ. Μπαίνει εδώ. Μπαίνει εδώ, ναι. Βράζει και πάει από εδώ πάνω. Ναι. Στο λουλά που λένε. Ναι. Μπαίνει εδώ, υγροποιείται. Υγροποιείται. Άντε και βγαίνει εδώ. Α, μάλιστα. Και στάζει εδώ, έτσι. Α, εντάξει. Φοβερό. Εδώ. Φοβερό. Και μετά φιλτράρεται και Ναι. πάει στα... Και πάει στα βαρέλια. Και μετά από τα βαρέλια τα πίνουνε. Μπράβο ρε Μανώλη. Και χορεύουνε. Μπράβο και του χρόνου με υγεία. Να σε καλά. Είσαι ο καλύτερος. Αυτά είναι λοιπόν τα καζάνια.